Για αυτή τη δουλίτσα με έχουν εδώ πέρα. Να λέω να κάνω μέσο όρο, μια τελική βαθμολογία, να γίνεται τέλος πάντων μια ιστορία. Όχι, Κατερίνα μου. Πάμε, Στέλιο. Ναι, δεν έχω λόγια. Για βγάλε. Το πρώτο και το δεύτερο. Το πρώτο πρώτα. Δεν έχεις λόγια επειδή βλέπεις κάτι καλό ή δεν έχεις λόγια γιατί. Σκέφτομαι τι μπορεί να σκέφτηκε. Ναι. Λοιπόν. Αυτό σακάκι το έχει γράψει. Όχι. Ωραίο είναι. Ναι. Είμαι να μην πει ναι. Γι' αυτό. Όχι. Ωραίο είναι. Γιατί δεν ξέρω. Λοιπόν, ωραίο και το μπούστο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έχει βάλει αυτό το παντελόνι μέσα στι μπότε. Ναι, μου φαίνεται τον βαρετό απ' έξω. Ναι, αλλά έτσι έχει γίνει. Θέλετε να το βγάλω να το δείτε. Για βγάλω το. Είσαι ένα παπουτσωμένο γάτο. Μου φάνηκε πολύ απλό. Είναι βαρετό. Ναι, αλλά μέσα ήταν κακό. Α. Κοίταξε, το look δεν μπορώ να σου πω ότι δεν είναι ωραίο. Όμως δεν έχει βαρετό. Και μία ενέργεια για να σε παρα. Πώς να σου πω. Για να πάρεις τη δουλειά. Ναι. Δεν το βλέπω αυτό ότι πας να διεκδικείς μία θέση μιας pop καλλιτέχνητας της γυναικείας φωνής ενός συγκροτήματος. Να σε δούνε τα μέλη της μπάντας και να πούνε οπ, ενδιαφέρουσα περίπτωση ας πούμε. Ναι. Όχι απαραίτητα. Δεν το λέω με την έννοια του να σου να σεξι ή κάτι. Είσαι πολύ σεξι με αυτά τα ρούχα. Κάτι. Δηλαδή, πού πας με γκρι και μαύρο. Ναι. Είναι ντεμή. Δεν πας να πάρεις τη δουλειά. Αυτό. Τι δηλαδή, θα βάλεις. Τι να βάλω τώρα. Βάλε κάτι. Ημέρα. Αφού σου άρεσε. Εσύ τι θα σου βάζες. Με αυτά που μου είπατε. Ναι. Τρία. Τρία. Άντε, δύο. Ναι, δύο θα σου βάλω. Ευχαριστώ. Ορίστε. Δημήτρη μας. Το παντελόνι είναι πολύ κακό. Κακό. Κακό παντελόνι. Κακό. Ίσως θα το σήκωνες κάτι να κάνεις γιατί δεν σου ταιριάζει ούτε έτσι ούτε από μέσα. Από μέσα σου χάλαγε πάρα πολύ τη σιλουέτα. Ωραίο το επάνω και το σακάκι και το μπούστο. Αλλά δεν ταιριάζει καθόλου με το κάτω ούτε με την ζώνη τι είναι αυτό που φοράς. Και ωραίο το βίντεο στο σακάκι, αλλά μαζί με το παντελόνι που ήταν σαν βράκα το έκανες εσύ, ήταν καταστροφή για την εμφάνισή σου. Ήταν ένα πράγμα τετράγωνο που κατέβαινε προς τα κάτω χωρίς να έχει συνοχή. Στο είπε και κάποια κοπέλα. Ναι. Δεν σου λέω ότι πρέπει πάντα να φτιάχνεις σιλουέτα, κλεψίδρα ή να κάνεις κάτι τέτοιο. Όχι, αλλά αυτό δεν είναι ωραίο. Αφήνω το πεντάρι για τη φίλη μου τη Σοφία. Σοφία, θα βάλεις πέντε, κίνησέ μας. Okay, εγώ δεν θα βάλω πέντε. Γιατί δεν θα βάλεις πέντε. Εγώ νομίζω ότι τα παντελόνια πρέπει να είναι like latex. Δεν ξέρω γιατί. Και σκέφτομαι like αντίθετο και θα ήταν και πιο sexy. Ήταν να κρατήσω όλα, τις πόινες, το παλτό, τη τσέντα, everything. Εκτός τα παντελόνια. Ήταν να βάλω κάτι που είναι πιο ιδιαίτερο και cool και sexy. Δεν είναι το αγαπημένο μου look, αλλά μόνο τα παντελόνια δεν μου αρέσουν. Okay. Τρία. I like this look, I don't know. Να σου πω εγώ την τελική βαθμολογία, ναι. Ενδιαφέρεσαι, Ελένα μου. Βεβαίως. Θα το πω. 9,9. Ευχαριστώ.